Περιμένετε ένα λεπτάκι να πάμε στον Πέδον εμείς. Και κυρία. Να δούμε την υπόθεση, κυρία, βεβαίως. Να δούμε την υπόθεση αυτή του ξυλοδαρμού του 15χρονου, της βίας δηλαδή που συνεχίζεται πραγματικά στον Οροπό. Μιλάμε για την υπόθεση αυτή. Για ένα 15χρονο παιδί που έβγαλε μαχαίρι. Ναι. Τυσσόμενο μαχαίρι, κύριε συνάδελφε. 15χρονο παιδί. Για ένα μπουφάν τώρα. Πάει στο σχολείο με το μαχαιράκι του στην τσέπη. Ναι. Για έλα, Ειρήνη Δράγαση. Καλημέρα. Καλημέρα, Ειρήνη. Καλημέρα, καλημέρα. Είναι λοιπόν σε σταθερή κατάσταση ο 15χρονος, ο οποίος δέχτηκε επίθεση από ένα συνομήλικό του στον Οροπό, μέσα στο επαγγελματικό λύκειο που φοιτούσαν, σε ένα γήπεδο εκεί. Ο λόγος ήταν ένα μπουφάν. Μάλιστα, του επιτέθηκε με έναν αναδιπλούμενο σουγιά στο αριστερό χέρι. Εκείνη τη στιγμή, σύμφωνα με πληροφορίες, περνούσε ένας αστυνομικός που δεν βρισκόταν σε υπηρεσία. Άκουσε τον καυγά, άκουσε τις φωνές. Πήγε κατευθείαν στο σημείο, κάλεσε το ΕΚΑΒ και το παιδί ήρθε εδώ στο Αγλαία Κυριακού και νοσηλεύεται σε σταθερή κατάσταση. Ωστόσο, ο άλλος 15χρονος τώρα, ο οποίος και επιτέθηκε στο συνομήλικό του, βρίσκεται στο αστυνομικό τμήμα Οροπού και δίνει κατάθεση και οι γονείς του βέβαια έχουν συλληφθεί για παραμέληση εποπτείας ανηλίκου που είναι πολύ πολύ σοβαρό. Μία από τα ίδια θα πω εγώ, είναι ακόμα ένα περιστατικό που βλέπουμε κάθε εβδομάδα και μάλιστα με μαχαίρι. Μάλιστα. Ευχαριστούμε, Ειρήνη. Και εδώ συλλαμβάνονται και οι γονείς. Όλο αυτό δεν είναι αρκετό για να το σταματήσει, ε? Τι λέτε τώρα, κυρία Παγώνη, αυτή η ιστορία δεν λέει να σταματήσει πάντως με τους ανηλίκους. Τι συμβαίνει? Δεν να σταματήσει. Εδώ πέρα γίνεται κάθε μέρα, έχουμε και ένα επεισόδιο. Δεν είναι αστεία. Δηλαδή, τον τελευταίο χρόνο είναι πάρα πολλά τα επεισόδια που γίνονται. Εγώ πιστεύω ότι όλα ξεκινάνε. Ευθύνη μεγάλη οικογένεια, εξελίσσεται, πρότυπα μέσα στην οικογένεια, συζήτηση με τα παιδιά. Πρέπει να βρίσκεται πλέον χρόνος για να γίνεται συζήτηση με τα παιδιά και να μην φτάνουμε στο σημείο. Αυτό που φτάνουμε. Δεν είναι δυνατόν καθημερινά να έχουμε τέτοια επεισόδια. Δεν είναι δυνατόν τα 15χρονα, γιατί στην ουσία αυτές είναι οι ηλικίες, να φτάνουν σε αυτό το σημείο και το ένα να μαχαιρώνει το άλλο. Δεν είναι δυνατόν όλα αυτά. Γι' αυτό λοιπόν ίσως όλοι μας πρέπει να αναλογιστούμε τις ευθύνες μας και να ξεκινήσουμε από την αρχή πάνω σε αυτά τα θέματα. Είναι δύσκολα θέματα. Η ανάπτυξη ενός παιδιού, τα πρότυπα που πρέπει να έχει ένα παιδί, είναι κάτι πολύ σημαντικό, πιστεύω, για την εξέλιξή του. Ναι, αλλά όταν το λέει ο Μητροπολίτης Κοζάνης, κυρία Παγώνη, όταν λέει για το ρόλο της μάνας που πρέπει να βρει την. Πάμε στην άλλη άκρη, κύριε Παυλόπουλε. Πάμε στην άλλη άκρη. Εδώ μιλάμε για να βρούμε μια μέση. Οδό και να μπορέσουμε να μεγαλώσουν τα παιδιά όπως θέλουν να μεγαλώσουν. Αλλά όλοι παραδεχόμαστε. Το να λέμε τώρα ότι η γυναίκα πρέπει να κλειστεί στο σπίτι. Εντάξει, και να κάθεται. Το πρόβλημα στην οικογένεια είναι αυτό, μας λέτε.